και μπαίνουμε στην, με υπαρίθμ 1327 κάθετος της 16ης Τετάρτου 2013 επίκαιρη ερώτηση του ανεξάρτητου βουλευτή Β' Αθήνας κυρίου Δημητρίου Ανδρουλάκη προς τον Υπουργό Οικονομικών σχετικά με τον κίνδυνο ευνηδίου θανάτου χωρών του ευρώ μέσω της διακοπής της έσχατης χρηματοδότησης των τραπεζών τους μέσω Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Και στην ερώτηση αυτή θα απαντήσει ο Υπουργός, ο κ. Γιάννης Τουρνάρας. Το λόγο έχει ο βουλευτής, ο κ. Δημήτριος Ανδρουλάκης. Κύριε Υπουργέ, η όξυση της κρίσης στην Ευρωζώνη, όπως έδειξε η κυπριακή τραγωδία, μεγεθύνει το δημοκρατικό έλλειμμα της Ευρωζώνης και πρικίζει με ασυνήθιστες υπερεξουσίας σε οριακές στιγμές μη εκλεγμένους τεχνοκράτες. Έτσι, ο ΕΛΑ, ο οποίος είναι, ας πούμε, ένας αναπνευστήρας έκτακτης ανάγκης, μπορεί σε αυτές τις οριακές στιγμές να μεταλλαχθεί σε μηχανισμό ευνηδίου θανάτου και να εξαναγκάσει κακήν κακώς μια χώρα να επιστρέψει σε συνθήκες κατάρρευσης και πανικού στο εθνικό νόμισμα, αν βεβαίως δεν υπάρχει μια μειοψηφία, ας πούμε, αρνησικυρίας στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Αυτό θεωρώ ότι είναι μια κατάχρηση της έννοιας ανεξαρτησίας της Κεντρικής Τράπεζας και δημοκρατική εκτροπή. Και δεν σας κρύβω το φόβο μου, μήπως εξελιχθεί η Τραπεζική Ένωση σε φιάσκο. Όχι μόνο γιατί δεν μπορώ να κοιμηθώ στην ιδέα ότι ένα υπερκέντρο υπερρυθμιστικό θα αποφασίζει για θέματα ζωής και θανάτου τραπεζών σε όλη την Ευρώπη, αλλά διότι, όπως σας έχω πει αναλυτικά σε άλλη ερώτηση, μία υπερσυγκεντρωτική εποπτεία με ισοπεδιωτική ομοιομορφία των πιστωτικών ιδρυμάτων θα έχει ως συνέπεια την αύξηση της συσχέτισης, του συσχετισμού των πιστωτικών κρίσεων και μπορεί να εντείνει τα πάνω και τα κάτω του πιστωτικού κύκλου. Τέλος, κύριε Υπουργέ, ενώ βλέπουμε μια επιθετικότητα στην Ευρωπαϊκή, στην Κεντρική Τράπεζα της Ιαπωνίας, δεν λέω αυτό θα κάνουμε να διπλασιάσουμε την νομισματική κυκλοφορία, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, παρά την υπόσχεση του Ντράγκη ότι θα κάνει ό,τι μπορεί, παραμένει παθητική και αμήχανη, το είπε άλλωστε και ο ίδιος ο Ντράγκη την προηγούμενη Δευτέρα, απέναντι σε φαινόμενα όπως το χάσμα του κόστους δανεισμού των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων στο Βορρά και στο Νότο, το οποίο μπορεί να συμπαρασύρει και τις ίδιες τις χώρες. Όταν βλέπουμε πάλι την Τράπεζα της Αγγλίας να ανοίγει προνομιακά κανάλια χρηματοδότησης, να παρακολουθεί παθητική Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα το σπάσιμο ουσιαστικά του ευρώ σε διαφορετικές εθνικές ταχύτητες, τη φυγή του ευρώ από χώρες όπου πρόκειται να υποτιμηθεί, αν τυχόν χτύπα ξύλο διαλυθεί η Ευρωζώνη, προς χώρες όπου πρόκειται να ανατιμηθεί, και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα παραμένει απαθής, παρότι οι πληθωριστικές προσδοκίες είναι πολύ χαμηλές και επομένως, όπως θα σας πω μετά, έχει τη δυνατότητα να δράσει αυτή τη στιγμή πιο επιθετικά η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Από εκεί πέρα υπάρχει το μείζον θέμα της αναθεώρησης του status quo της Ευρωζώνης και της αναθεώρησης των δανειακών συμβάσεων που θα πω μετά την τοποθέτησή σας. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ανδρουλάκη. Το λόγο έχει ο κύριος Υπουργός. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Βουλευτά, αγαπητέ μου Μίμη, ξέρω ότι έχεις ανησυχίες, πολλές εκ των οποίων είναι δικαιολογημένες για την ακτινοτική της Ευρωζώνης και ότι παρακολουθείς τα θέματα εδώ και χρόνια. Πράγματι, ο χρόνος που πέρασε από την εισαγωγή του ευρώ μας αποκαλύπτει ένα πεδίο αντιφάσεων και δυσλειτουργιών της νομισματικής ζώνης που οφείλεται κυρίως στη σύσταση της οικονομικής της αρχιτεκτονικής. Οι οικονομικές και κοινωνικές δομές των χωρών που αποφασίζουν να συστήσουν νομισματική περιοχή δεν θα πρέπει να παρουσιάζουν μεγάλες αποκλίσεις ως προς τις αποδόσεις τους από το μέσο όρο. Εκτός και αν μιλάμε πια για μια ομοσπονδία όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες, που μακάρι να φτάσουμε εκεί, αλλά δυστυχώς απέχει αρκετά ακόμα το σημείο αυτό. Οι ανισορροπίες στα ισοζύγια πληρωμών και τρέχουσών συναλλαγών κυρίως μεταξύ των χωρών Βορρά και Νότου επέφεραν τη σημερινή κρίση χρέους ή τις ασύμμετρες διαταραχές στην Ευρωζώνη. Και αυτό όντως εμείς οικονομολόγοι το χάσαμε. Δεν δώσαμε την δέουσα προσοχή όταν αρχίσανε και
αναπτύσσονται αυτές οι ανισορροπίες, δηλαδή το ισοζύγιο τριεξών συναγόλων, το έλλειμμα του Νότου να αυξάνεται, το πλεόνασμα του Βορρά επίσης να αυξάνεται. Νομίζαμε ότι ήταν μια φυσιολογική διαδικασία εξισορρόπησης. Τελικά όμως αυτό θα ήταν μόνο εάν είχαμε μια ομόσπονδη ευρωζώνη. Εφόσον δεν την είχαμε, αυτά ήταν πηγές δυσλειτουργιών. Η ευρωζώνη σήμερα είναι μια οικονομία με έναν ευρώ στο Βορρά και έναν Νότο σε βαθιά ύφεση. Η ευρωζώνη θα πρέπει να αλλάξει φυσιογνωμία και να βασίζεται πλέον σε βαθύτερη ενοποίηση και ενισχυμένη αλληλεγγύη. Καταρχάς, βασική προϋπόθεση, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για τις υπόλοιπες χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου που έχουν προβλήματα, είναι η υλοποίηση μιας τραπεζικής ένωσης το συντομότερο δυνατό και χωρίς αστερίσκους. Προς αυτή την κατεύθυνση, η δημιουργία ενός ενιαίου εποπτικού μηχανισμού αποτελεί ένα ουσιαστικό πρώτο βήμα προς μια τραπεζική ένωση στην Ευρωζώνη. Με την υιοθέτηση αυτού του μηχανισμού θα εκλείψει η ανάγκη να κάνουμε χρήση έκτακτων πηγών χρηματοδότησης, όπως ο ELA που είπατε, δηλαδή κατεπίγουσα ενίσχυση ρευστότητας, που αναφέρατε και στην ερώτησή σας, ο οποίος εξασφαλίζει μεν χρηματοδότηση, αλλά με αρκετά υψηλό κόστος για τις χώρες που τη λαμβάνουν. Παράλληλα, σε ευρωπαϊκό επίπεδο θα πρέπει να προχωρήσουμε σε μια συμμετρική προσαρμογή των κρατών μελών, αυτών που έχουν ελλείμματα στο ισοζύγιο τριεξών συναλλαγών και αυτών που έχουν αντίστοιχα πλεονάσματα. Σας θυμίζω αυτό το οποίο είχε πει ο Κέιν το 1944 όταν έκανε τη διαπραγμάτευση του Bretton Woods. Είχε πει τότε ότι σε συστήματα σταθερών συναλλαγματικών ισοτιμιών δεν μπορούν όλες οι χώρες να αποπληθωρίζουν τις οικονομίες τους. Εάν το κάνουν αυτό όλες οι χώρες, τότε η κατάληξη θα είναι ύφεση. Και πρότεινε η προσαρμογή να γίνεται. Χώρες που έχουν ελλείμματα στο ισοζύγιο τριεξών συναλλαγών πράγματι να προχωρούν σε μείωση της ζήτησης, αλλά χώρες που έχουν πλεονάσματα να προχωρούν σε αύξηση της ζήτησης, ούτως ώστε να υπάρχει μια συμμετρική κατανομή. Αν όλοι μειώνουν την ζήτηση, έχουμε αυτό που έχουμε στην Ευρωζώνη σήμερα. Ύφεση. Ένα τρίτο σημείο που θεωρώ απαραίτητο είναι η υιοθέτηση μιας βασικής αρχής ότι για να βελτιωθεί η ανταγωνιστικότητα των κρατών μελών του Ευρωπαϊκού Νότου θα πρέπει τα κράτη-μέλη του Ευρωπαϊκού Βορρά είτε να δεχτούν να ανακυκλώνουν τα ωφέλη που έχουν από την κρίση προς τα κράτη-μέλη του Ευρωπαϊκού Νότου, για παράδειγμα μέσω της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, μέσω άμεσων επενδύσεων στις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου ή αυτό που έγινε για την Ελλάδα τον περασμένο Νοέμβριο, να δεχθούν δηλαδή με κατάλληλα μέτρα μείωση του επίσημου χρέους που έχουμε προς τις χώρες αυτές. Είτε τέλος να δεχτούν να έχουν υψηλότερο πληθωρισμό από το μέσο όρο της Ευρωζώνης, είτε με συνδυασμό όλων αυτών των πραγμάτων που είπα παραπάνω. Κατά συνέπεια, απαιτείται πολυεπίπεδη προσέγγιση. Χρειαζόμαστε βεβαίως και άλλα εργαλεία. Η ιδέα του ευρωομολόγου που αναφέρατε είναι κάτι που, όπως ξέρετε, συζητιέται στην Ευρώπη εδώ και κάποια χρόνια και οι ελληνικές κυβερνήσεις το έχουν υποστηρίξει στεναρά κάθε φορά που τίθεται το ζήτημα αυτό. Το τελευταίο διάστημα έχουν γίνει κάπως πιο ουσιαστικά βήματα προς την υλοποίησή του. Σύντομα αναμένεται να συσταθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ομάδα Εμπειρογνωμόνων, δύο λεπτά κύριε Πρόεδρε, η οποία θα υποβάλει ως το Μάρτιο του 2014 έκθεση σχετικά με τη σκοπιμότητα δημιουργίας ταμείου εξαγοράς ή αμοιβαιοποίησης χρέους, μεταφράζω το Redemption Fund, και έκδοσης ευρωομολόγων. Η εν λόγω έκθεση θα αναλύει τα ενδεχόμενα πλεονεκτήματα, τους κινδύνους, τις απαιτήσεις και τα εμπόδια στη μερική υποκατάσταση των εθνικών ομολόγων του χρέους μέσω της κοινής έκδοσης ενός ταμείου εξαγοράς και ευρωομολόγων. Η ομάδα αυτή θα αναλάβει να αξιολογήσει τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά των ευρωομολόγων, κυρίως όσον αφορά το νομικό τους πλαίσιο, τη χρηματοπιστωτική αρχιτεκτονική και το αναγκαίο συμπληρωματικό, οικονομικό και δημοσιονομικό πλαίσιο. Με βάση την έκθεση της ομάδας αυτής εμπειρογνωμόνων, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα παρουσιάσει συγκεκριμένη πρόταση. Η πιθανή κοινή έκδοση χρέους θα συνοδεύεται από αυστηρότερους κανόνες βεβαίως δημοσιονομικής πειθαρχίας και στενότερο συντονισμό οικονομικών πολιτικών. Δεν μπορεί να γίνει το ένα χωρίς να γίνει το άλλο. Αναμφίβολα, υπάρχουν έντονες αντιρρήσεις από μία σειρά χώρες ως προς την ιδέα της αμοιβαιοποιήσεως του χρέους κρατών μελών, αλλά πιθανολογώ ότι με τις κατάλληλες διεργασίες θα μπορέσουμε να οδηγηθούμε σε ένα θετικό αποτέλεσμα που θα γίνει αποδεκτό από όλες τις πλευρές. Με την πάροδο του χρόνου, βέβαια. Ξέρετε, στην Ευρώπη προχωρούμε με μικρά βήματα. Ευτυχώς όμως, μέχρι τώρα προχωρούμε με μικρά βήματα προς τα μπρος. Αξίζει να σημειωθεί ότι η εξέταση του θέματος της έκδοσης ευρωομολόγων από την Επιτροπή είχε τεθεί ως όρος από διάφορες πολιτικές ομάδες των σοσιαλιστών, των φιλελεύθερων και των πρασίνων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ώστε να άρουν τις αντιδράσεις τους σχετικά με την υιοθέτηση των δύο κανονισμών για την οικονομική διακυβέρνηση, η περίφημη συμφωνία του Διπτύχου. Αυτό αποδεικνύει ότι το θέμα της υιοθέτησης του ευρωομολόγου οριμάζει
και προωθείται ως αίτημα από πολλές πλευρές πλέον σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Σε αυτή την προσπάθεια, ως ελληνική κυβέρνηση, με τρικομματική στήριξη, συμμετέχουμε ενεργά και διατυπώνουμε σε κάθε ευκαιρία το αίτημα για γρήγορη ευόδοση αυτού του σχεδίου. Ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει ο κύριος Ανδρουλάκης. Επειδή αναφερθήκατε στον Γκέιν, στον πρώτο Γκούντς, σας υπενθυμίζω βέβαια ότι απορρίφθηκαν οι προτάσεις του Κέινς τότε δυστυχώς και μάλιστα από το White Baxter Manol, ο οποίος δεν ξέρω αν το θυμάσαι, δηλαδή τον Υπουργό Οικονομικών των ΗΠΑ, ο οποίος ήταν κρυφοκομμουνιστής. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό. Είναι ένα σημείο της ιστορίας από τα παράδοξα. Δεν το λέει μόνο ο μακαρθισμός, αλλά πράγματι επιβεβαιώθηκε ότι ήταν. Λοιπόν, εκεί ο Κέινς είπε ότι έχουμε κλειστεί σε ένα σανσέρ. Μόνοι μας δεν μπορούμε να βγούμε. Όπως τώρα εμείς, οι εθνικές κυβερνήσεις δεν μπορούν, οι αγορές δεν μπορούν, κάποιος τρίτος πρέπει να το κάνει, θα πρέπει να πεις αγαπητέ Υπουργέ, στον Τράγκη, και αυτός είναι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Δηλαδή, δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να μην κατεβάσει το επιτόκιο κοντά στο μηδέν, να μην ανοίξει γραμμές ρευστότητας. Εδώ οι Εγγλέζοι λένε να βάλουν αρνητικό επιτόκιο να δίνει η Κεντρική Τράπεζα στις τράπεζες, εφόσον το δίνουν στις μικρομεσαίες. Δεν μπορεί να μην κάνει κάτι τέτοιο. Και εγώ θα σου πω κάτι πιο τολμήρο, που μπορείτε εσείς να τον ντύσετε πολιτικά και τεχνικά για να μην μας πούνε ότι είναι νομισματική χρηματοδότηση του χρέους. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δημιουργεί νέο χρήμα εντός εισαγωγικών, μη πληθωρικό, μην την άχτης, δεσμευμένο αποκλειστικά σε αναπτυξιακά ομόλογα για επενδύσεις σε δίχτυα, υποδομές κλπ. Αυτό μπορεί να γίνει εφικτό. Δεν έχουμε πληθωρισμό. Βέβαια, βολεύονται οι Γερμανοί ότι δεν έχουμε και αποπληθωριστικό σπιράλ, που είναι πράγματι μια έκπληξη για τα μεγέθη της ύφεσης και της ανεργίας. Είναι μια έκπληξη τέλος πάντων ιστορική. Δεύτερον, κύριε Υπουργέ, πρέπει να έχετε έτοιμο τον εθνικό φάκελο, ας το πούμε έτσι, επαναδιαπραγμάτευσης. Τελικής επαναδιαπραγμάτευσης του ελληνικού ζητήματος. Δηλαδή, αργά ή γρήγορα πρέπει να πάτε στο Eurogroup και στο Συμβούλιο των Ηγετών και να πείτε, ωραία, εμείς πρωτογενές πλεόνασμα το πετύχαμε. Να είναι βιώσιμο, θέλει ανάπτυξη, ας πούμε. Ένα αυτό. Έχουμε όμως εδώ και ένα, ας το πούμε έτσι, ελληνικό μνημόνιο ανάπτυξης, εθνικό σχέδιο ανάπτυξης, που τα λεφτά που θα εξοικονομήσουμε, τα δις από την μερική διαγραφή του επίσημου χρέους μέσω έστω αυτό που λες της επιμήκυνσης 30 χρόνια με χαμηλό επιτόκιο κλπ, θα τα δεσμεύσουμε σε αυτό το πρόγραμμα της ανάπτυξης. Αυτό δεν το έχουμε. Δεν το έχουμε. Τα κόμματα, τα κυβερνητικά και τα αντιπολιτευτικά δεν είναι σε θέση. Η διοίκηση, μη μου πεις ότι δεν το αισθάνεσαι, δεν είναι σε θέση. Εκ των ενόντων που κάτι άκουσα στις εφημερίδες μεταξύ ΚΕΠΕ και λοιπά, λέω Παναγία μου, ας πούμε, δεν μπορείς να έχεις ένα χρηματοοικονομικό έγκυρο, συνεκτικό, εθνικό πρόγραμμα ανάπτυξης. Πρέπει με σου υγιέναρες διαδικασίες να βρεθεί. Τρίτον, είπατε πολύ σωστά, κύριε Υπουργέ, ότι πρέπει να πάμε σε μια αναθεώρηση του status quo. Τελειώνω και ήθελα να χαιρετήσω και την Καβάλα, διότι πρέπει να ξέρεις ότι έχω ιστορικούς δεσμούς με την Καβάλα και να χαιρετήσω τους μαθητές της Καβάλας. Και το γνωρίζω και γνωριζόμαστε καλά. Έτσι, ναι. Και ξέρετε πόσο σας εκτιμώ. Θύτευσα εκεί, θυμάσαι πιο ίδρυμα, ας πούμε. Όποιος αριστερός δεν πέρασε από τα καλομάγαζα της Καβάλας δεν έπαιρνε πτυχίο. Ξέρεις το. Το ξέρετε αυτό. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, μπορούμε, είναι εφικτό να πάμε σε μια νέα ισορροπία βορρά-νότου. Δεν ζητάμε από τη Γερμανία να γίνει κάτι άλλο ριζικά από αυτό που είναι. Ξέρουμε τα όρια της, τα ιστορικά, τα ψυχοπαθολογικά στον πληθωρισμό. Αλλά, μια και είπατε για το ευρωομόλογο, μπορούμε να αποδείξουμε ότι το ενδεχόμενο αυξημένο κόστος δανεισμού της Γερμανίας λόγω ευρωομολόγου υπολείπεται κατά πολύ του κόστους των προβληματικών, για να μην πω αποτυχημένων, προγραμμάτων διάσωσης και του κόστους από τη μείωση των εξαγωγών της Γερμανίας λόγω ύφεσης στην Ευρωζώνη και λόγω σκληρού ευρώ, καθώς εξελίσσονται υποτιμήσεις ανταγωνιστικές, κυρίως από την Ιαπωνία. Άρα λοιπόν έχουν συμφέρον και αυτοί. Όμως πρέπει να το πούμε, κύριοι συνάδελφοι, αυτή τη στιγμή η Γερμανία συμπεριφέρεται σαν το τζιγκούνι, όχι ως λοκομοτίβα της Ευρώπης. Γιατί? Διότι μαζεύει με αρνητικό επιτόκιο τα λεφτά από όλη την Ευρώπη για να δημιουργήσει ένα μαξιλαράκι για τις δικές της τράπεζες, που όπως ξέρεις αγαπητέ Υπουργέ είναι πιο μοχλευμένες από τις ελληνικές,
Και φοβάται η Γερμανία ότι η τραπεζοκεντρική της βιομηχανία θα έχει κάμψει λόγω της αναγκαστικής κάμψης της Κίνας και θέλει να κάνει μαξιλαράκι. Πρέπει να το αντιμετωπίσουμε αυτό. Χρειαζόμαστε λοιπόν μια αναθεωρητική ατζέντα. Με αυτά που είπατε θεωρητικά συμφωνώ, αλλά μπορεί να είμαστε φτωχοί, να έχουμε χάσει διαπραγματευτική δύναμη, αλλά παίζουμε ένα κρίσιμο ρόλο, διότι μην ξεχνάτε ότι αν τυχόν αποτύχουν οι τέσσερις χώρες περιφέρειας, βάζω την Ισπανία ας πούμε, δεν βάζω την Ιταλία, είναι άλλο μπέρδεμα κλπ. Αυτό σημαίνει απώλεια του 21% της Γερμανίας, το ΑΕΠ της Γερμανίας. Σημαίνει κολοσσία ποσό. Και μια και είπατε για την Τραπεζική Ένωση, κύριε Υπουργέ, πήρατε μέρος στο Eurogroup πέρυσι το καλοκαίρι. Είχατε την αυταπάτη ότι την ώρα που κάνατε αυτές τις δηλώσεις, λογικά διότι τις έκανε παρακαλώ, όλο το ολοκληρώστε, κύριε. Είχατε την αυταπάτη ότι η Γερμανία συμφώνησε να συνυπογράψει υποχρεώσεις των τραπεζών του Νότου που ξεπερνούν τρεις και φορές το ΑΕΠ της. Δηλαδή, μήπως βιαστήκαμε να κάνουμε ανακοινώσεις και κρεμόμαστε τώρα στον αέρα για το θέμα της Τραπεζικής Ένωσης? Και φοβάμαι την Κομισιόν, σας το λέω, όταν βλέπω δεν τον Μπαρνιέ δεν μπορώ να κοιμηθώ. Φοβάμαι το groupthink της Κομισιόν που λέει ότι ετοιμάζει σχέδιο, Θεός να μας βοηθήσει. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Μην ξεχνάμε ότι εμείς έχουμε πάρει ήδη 50 δισεκατομμύρια για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών μας. Είμαστε τυχεροί. Είμαστε στο πρώτο σχέδιο. Έτσι, μην το ξεχνάμε αυτό. Για την Ελλάδα, δηλαδή, σε αρκετά μεγάλο βαθμό η τραπεζική ενοποίηση έχει υλοποιηθεί. Πήραμε 50 δις γι' αυτό. Είναι σημαντικό ποσό. Συμφωνώ βεβαίως. Ναι, ναι. Ευκλήδη μου, ξέρεις με τις άλλες χώρες τι γίνεται. Ας είμαστε λοιπόν πάρα πολύ προσεκτικοί. Είμαστε πολύ τυχεροί. Το επαναλαμβάνω αυτό. Συμφωνώ βεβαίως ότι αυτή τη στιγμή πράγματι η μεγάλη μάχη είναι αυτή, ότι υπάρχουν χώρες που ωφελούνται από την κρίση και υπάρχουν χώρες που είναι εκτός αγορών και δανείζονται με πάρα πολύ ψηλά επιτόκια ή δανείζονται μέσω δανείων, βέβαια με χαμηλά επιτόκια αλλά με μνημόνια. Εκεί είναι ένα μεγάλο ζήτημα, η αναδιαπραγμάτευση γίνεται. Θυμίζω ότι εμείς πετύχαμε μείωση του δημοσίου χρέους τον προηγούμενο Νοέμβριο κατά 40 δισεκατομμύρια. 20 δισεκατομμύρια από την επαναγορά και 20 δισεκατομμύρια από τη μείωση επιτοκίου και από τη μεταφορά χρεολυσίων και τόκων στο μέλλον. Αυτό είναι σημαντικό. Και προβλέπεται ότι μπορούμε να το ξανακάνουμε από τη στιγμή που έχουμε πρωτογενή πλεονάσματα. Γι' αυτό επιμένουμε να έχουμε από φέτος πρωτογενές πλεονάσμα, για να μπορούμε να πάμε και να πούμε άλλη μία μείωση τώρα. Αυτό θα φέρει μπροστά την έξοδο της χώρας από την κρίση και την διέξοδό της προς τις αγορές. Έτσι καταργούνται τα μνημόνια, όχι με λόγια του αέρα όμως. Ότι τα αναστέλουμε ή τα καταργούμε. Με όλο το σεβασμό, κύριε του ΣΥΡΙΖΑ. Συμφωνώ βεβαίως, κύριε Ανδρουλάκη, ότι η οδός ανάκαμψης εντός της Ευρωζώνης θα μπορούσε να επιταχυνθεί με διαφορετικά μέσα και είναι απολύτως σημαντικό να αναθεωρήσουμε την ιεράσχυση των οικονομικών κινδύνων. Θα μου δώσετε τρία λεπτάκια, μια και προκλήθηκα να πω ποια είναι η αναπτυξιακή μας στρατηγική. Σε λίγα λόγια μόνο. Θα κριθείτε από την αποτελεσματικότητα αυτό που θα πείτε. Ακριβώς. Η σταθερότητα των τιμών και ο έλεγχος των πληθωριστικών τάσεων, που αποτελεί βασική υποχρέωση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Συνθήκη, έδειξε πολλές φορές τα όρια της αποτελεσματικότητάς της στη διαχείριση της κρίσης. Το φαινόμενο των ασύμετρων διαταραχών εντός της Ευρωζώνης δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί μόνο από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Τόσο γιατί δεν βρίσκεται στις καταστατικές της δικαιοδοσίες, και ένα πρόβλημα αυτό δεν έχει την ευελιξία που έχει το Federal Reserve των ΗΠΑ, όπου έχει και την ανεργία ως στόχο, όχι μόνο τον πληθωρισμό, ενώ στην Ευρώπη είναι κυρίαρχος στόχος ο πληθωρισμός και μόνο αν επιτευχθεί κοιτάμε και άλλα πράγματα μετά, αλλά και γιατί αφορά διαφορετικές πολιτικές οικονομικής διαχείρισης, και αυτό είναι ίσως σημαντικότερο. Η ελληνική οικονομία χρειάζεται άμεσα την ολοκλήρωση της ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών. Γι' αυτό και επιμείναμε και θα γίνει μέχρι τέλος Απριλίου. Και αυτό θα είναι ένα μεγάλο βήμα για έξοδο από την κρίση. Ένα υγιές, πλήρως κεφαλαιοποιημένο τραπεζικό σύστημα θα αξιοποιήσει συνέργειες και σημαντικές οικονομίες κλίμακας που θα προκύψουν και θα αποκτήσει έτσι πιο εύκολη πρόσβαση στις διεθνείς αγορές και την προσέλκυση επενδυτικού ενδιαφέροντος. Με αυτόν τον τρόπο θα απεμπλακεί από την άμεση εξάρτηση για παροχή ρευστότητας, έκτακτης ρευστότητας, από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, από το ELA που είπατε πριν.
Στην ερώτησή σας θέτεται το ζήτημα πότε θα παρουσιάσει η κυβέρνηση ατζέντα επαναδιαπραγμάτευσης των διανοιακών συμβάσεων με προτεραιότητα στη διαγραφή του επίσημου χρέους. Σας είπα, αυτό ήδη το κάναμε ως ένα πρώτο βήμα στις 27 Νοεμβρίου 2012. Σημαντικό ποσό είναι τα 40 δισεκατομμύρια. Αν δείτε φέτος πόσο έχουν πέσει οι τόκοι στον προϋπολογισμό, θα εκπλαγείτε. Είναι δε ρητά διατυπωμένο, όπως είπα και πριν, ότι σε περίπτωση που αποκτήσουμε πρωτογενές πλεόνασμα, ακόμα και από φέτος, η ελληνική κυβέρνηση θα ζητήσει την άμεση ενεργοποίηση της ρήτρας που σας ανέφερα, δηλαδή τη δραστική μείωση του δημόσιου χρέους. Βέβαια, αυτό θέλει διαπραγμάτευση. Δεν είναι απλό, γιατί πρέπει να αποδείξουμε ότι είναι βιώσιμη η παραγωγή πρωτογενούς πλεονάσματος. Όχι, παρήγαμε φέτος 10 ευρώ πρωτογενές πλεόνασμα και θα πάμε να απαιτήσουμε διαγραφή χρέους. Αυτό, αν γίνει, θα δημιουργήσει μια πολύ θετική ροπή στην εξέλιξη των πραγμάτων και θα φέρει μπροστά την έξοδο από την κρίση. Τώρα, σχετικά με την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας που είπατε, διαμορφώνουμε αυτή τη στιγμή τα Υπουργεία Οικονομικών και Ανάπτυξης, το νέο αναπτυξιακό και το νέο πρότυπο απασχόλησης, σε συνεργασίες με δεξαμενές σκέψεις τόσο του ιδιωτικού όσο και του δημόσιου τομέα. Συμμετέχει δε και το Υπουργείο Εργασίας σε αυτό. Ο δε πρόεδρος του Συμβουλίου των Οικονομικών Εμπειρογνωμόνων έχει την εποπτεία αυτών των μελετών που θα παρουσιαστούν τον Ιούνιο. Και δεν έχουν μόνο χαρακτήρα ενδεικτικού προγραμματισμού αυτές οι μελέτες. Δηλαδή είναι χρήσιμες, θα δείξουν πού πάμε σε 10 χρόνια από τώρα, πού θα είμαστε, πώς θα πάμε εκεί, ποιοι κλάδοι θα είναι οι πρωταθλητές που θα τραβήξουν το κάρο της ανάπτυξης, αλλά και πώς μπορούμε να διοχετεύσουμε τα 44 δισεκατομμύρια που έχουμε διαθέσιμα από όλα τα ταμεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και από τα αγροτικά ταμεία. Συμπεριλαμβάνω βέβαια στο ποσό αυτό και αυτά που έχουμε ακόμα αναπορρόφητα από το προηγούμενο ΕΣΠΑ. Έτσι, είναι 44 δισεκατομμύρια από σήμερα μέχρι το τέλος του 20. Είναι σημαντικό κονδύλι. Η προσέλκυση άμεσων ξένων επενδύσεων αλλά και η ενθάρρυνση εγχώριων ιδιωτικών επενδύσεων είναι στην καρδιά του μεταρρυθμιστικού κυβερνητικού προγράμματος. Για φέτος, όπως είπα στην προηγούμενη ερώτηση, αναμένεται να ολοκληρωθούν αποκρατικοποιήσεις που θα συνεισφέρουν έσοδα περίπου 2,6 δισεκατομμυρίων ευρώ. Άμεσες προτεραιότητες με ισχυρή προσθέμενη αξία για το υπόλοιπο πρόγραμμα αποκρατικοποίησεων είναι βέβαια ο ΟΠΑΠ. Θα δούμε τώρα τις επόμενες μέρες πού θα καταλήξει ο ΟΠΑΠ και η ΔΕΠΑ ΔΕΣΦΑ. ΔΕΠΑ ΔΕΣΦΑ είναι σημαντικό, διότι ενδεχομένως με τον τρόπο αυτό λύσουμε μεγάλο μέρος του ενεργειακού προβλήματος της χώρας, ανάλογα με το ποιος θα πλειοδοτήσει. Επίσης, πέρα από την αξιοποίηση της μεγάλης ιδιωτικής περιουσίας του δημοσίου μέσω του ΤΑΙΠΕΔ, ο καινούριος τομέας που δρομολογούμε είναι η αξιοποίηση της χαμηλής αξίας ιδιωτικής περιουσίας, που είναι αναξιοποίητη και καταπατημένη και η οποία μπορεί να αξιοποιηθεί πολύ πιο γρήγορα με ωφέλη τόσο αναπτυξιακά όσο και δημοσιονομικά. Επιπλέον, επιδιώκουμε να βάλουμε τη χώρα στο χάρτη της παγκόσμιας ροής εμπορευμάτων και υπηρεσιών. Και εκεί εντάσσεται και η χθεσινή επίσκεψη που είχα από Κινέζους επενδυτές. Από τη Shenzhen, ένα από τα μεγαλύτερα αεροδρόμια, και το Friedman Pacific Fund, που έχει έδρα στο Hong Kong και έχουν κάνει μια σύμπραξη μεταξύ τους. Το παράδειγμα της επένδυσης της Costco στο λιμάνι του Πειραιά, η επακόλουθη συμφωνία με τη Hewlett Packard και Trenosé, καθώς και το ενδιαφέρον άλλων εταιριών στο άμεσο μέλλον για τα λιμάνια της χώρας αλλά και τα περιφερειακά αεροδρόμια, είναι ενδεικτικό της δυνατότητας της χώρας μας να καταστεί σημαντικό διαμετακομιστικό κέντρο. Αλλά και στον εξιστροφή κλάδο του τουρισμού μπορούμε να στηρίξουμε ακόμα περισσότερο το νέο αναπτυξιακό μας πρότυπο. Ήδη τα πρώτα δείγματα από τον τουρισμό είναι ενθαρρυντικά, με προβλέψεις ότι οι επισκέπτες στη χώρα μας θα ξεπεράσουν τα 16 εκατομμύρια το 2013. Αυτό θα είναι σημαντικό μέρος για να εξωτερώσει την αρνητική επίπτωση, έστω και μικρή, από την κυπριακή κρίση. Τέλος, η χώρα σταδιακά θα αποκτήσει και ένα δυνατό στίγμα στον παγκόσμιο ενεργειακό χάρτη. Ο φυσικός πλούτος της χώρας, τα δίκτυα διανομής κάθε τύπου ενέργειας και οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας αποτελούν στοιχεία με πολύ μεγάλη δυνητική αξία στο ενεργητικό της χώρας. Ευχαριστούμε πολύ. Πιστεύω, κύριε Υπουργέ, ότι πρέπει αυτά όσο το δυνατόν γρηγορότερα να γίνουν, τόσο πιο αποτελεσματικά για όλους θα είναι και ιδιαίτερα για την Ελλάδα. Και βέβαια θέλω να πω, κύριε Υπουργέ και κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι επειδή είναι η πρώτη φορά που προεδρεύω σε συζητήσεις επικαίρων ερωτήσεων, σήμερα θα είμαι και μέχρι το τέλος ιδιαίτερα ελαστικός. Και επειδή, όπως γνωρίζετε, είμαι φαρμακοποιός, από την επόμενη φορά και επειδή ξέρω να κρατώ σωστά τις δόσεις, δεν θα δεχτώ παραπάνω από 30% υπέρβαση του χρόνου κανενός. Και μπαίνουμε στη συζήτηση με υπαρίθμο 13-25 της 16ης Τετάρτου του 2013.